Και καλησπέρα παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε κάτι διαφορετικό επιτέλους με το επεισόδιο 1, όπως βλέπετε και στον τίτλο. Θα κάνουμε, πώς να το πω, βίντεο σχολιασμού αυτή η καινούργια σειρά, κάπως έτσι θα το πάμε. Θα συζητάμε όχι άσχετα θέματα που αφορούν τον κόσμο γενικότερα, την Ευρώπη, εμάς την Ελλάδα και γενικά όλο τον πλανήτη Γη. Και με αυτό, πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Λοιπόν παιδιά, ξεκινάμε με το επεισόδιο, όπως βλέπετε και στον τίτλο, θα έχει να κάνει με το gaming. Γενικότερα, εδώ πέρα το gaming μας έχει λίγο επηρεάσει σε κάποια παιχνίδια όπως το Fortnite, το PUBG, τι να πω, το Free Fire, το Free Fire, ποιο άλλο, το Rocket League και άλλα πολλά. Και παιδιά, όπως ξέρετε, το Fortnite ήταν ένα από τα μεγαλύτερα παιχνίδια του πλανήτη γενικότερα, γιατί όλοι ξεκίνησε η OG σεζόν, γάμο το σπίτι, ναι, η OG σεζόν, το Chapter 1 Season 1, που όλοι αρχίσαν να μαθαίνουν το Fortnite σιγά σιγά. Μετά βγήκε η Season 2 που ξέρανε ήδη κάποια πράγματα το Fortnite. Μετά βγήκε Season 3, Season 4, Season 5 και ούτω καθεξής. Και έτσι μάθαμε πώς είναι το Fortnite μέχρι και σήμερα. Αλλά σήμερα το Fortnite έχει αυτοκαταστραφεί. Αυτοκαταστραφεί, γαμώ τις λέξεις. Ναι, αυτοκαταστραφεί, διότι και δεν μπαίνουν πολλά άτομα τώρα που έχουμε Chapter 6 Season 5 ή 6 νομίζω. Ναι, όχι, Chapter 1. Κόψε στο μοντάζ please. Θα μου χάσεις τα αρχίδια. Ναι, είναι Chapter 6 Season 1. Και γενικότερα παιδιά να ξέρετε, το Fortnite ήταν ένα από τα μεγαλύτερα παιχνίδια. Μετά όμως, μετά από τον κοροναϊό, και έπειτα ήρθε το Chapter 2. Το Chapter 2 άρχισε ο κόσμος να το βαριέται το Fortnite, ωραία, και μπήκε σε άλλα παιχνίδια. Και με έπειτα βγήκε το GTA RP. Όσοι δεν το ξέρετε, πηγαίνετε να δείτε το βίντεο μου, εδώ πάνω θα είναι, εδώ που δεν σας δείχνω. Πηγαίνετε να δείτε το stream μου, όχι το βίντεο, ναι. Πηγαίνετε να το δείτε, γιατί ειλικρινά σας λέω, με πιάσανε 2 φορές, όχι μία, 2 φορές οι μπάτσι, οι μπάτσι με πιάσανε επειδή είχαμε μεγάλη ταχύτητα, ενώ είδατε στο stream ότι έτρεχα μόνο με 150 χιλιόμετρα. Και εκεί στην πλατεία μόλις τράκαρα τους μπάτσους, στο πρώτο stream, τότε μου λένε οι μπάτσι ότι τους τράκαρα για μεγάλη ταχύτητα, ενώ είδατε ότι ήρθα με 30 χιλιόμετρα. Και έτσι πήρα κλίση γάμο το σπί. Και έτσι πήρα κλίση για ανούσιο λόγο ρε μαλάκα. Ανούσιο λόγο ρε μπρο. Γι' αυτό τι να κάνω ρε μπρο. Ναι, άρχισε αυτή τη σειρά GTRP. Να ξέρετε παιδιά ότι στο GTRP spoiler θα κάνω τώρα. Έχω γίνει μπάτσος για να μην με πιάνουν οι μπάτσοι όλη την ώρα. Έχω μπει σε άλλο σερβερ που λέγεται, όσοι θυμάστε το Greek Mafia, βγήκα από το Greek Mafia, αλλά θα παίζω από εκεί γιατί είμαι μπάτσος στο σερβερ Baradox. Για όσους δεν το ξέρουν, θα το έχω το Discord τους στην περιγραφή. Και αυτό. Συνεχίζουμε. Έπειτα παιδιά, η γνώμη μου εμένα για το gaming είναι, πώς να το πω, καλή, ωραία, είναι μέτρια. Είναι περίπου, πώς είναι να βάζεις ένα μακαρόνια με κιμά με
μακαρόνια με κιμά με φακές. Κερδίζεις πιο πολύ τα μακαρόνια με κιμά παρά οι φακές που είναι μέσα ούτε στη μέση. Είναι κάπου εδώ. Στο 30% ας πούμε. Ναι. Το 100% είναι τα μακαρόνια με κιμά βέβαια. Για όσους αρέσουν τα μακαρόνια με κιμά. Ναι, τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Πάμε. Ναι. Αυτό έδωσε ένα παράδειγμα, μακαρόνια με κιμά με φακές. Άμα συγκρίνεις τώρα Fortnite με GTRP, πιο πολύ νικάει το Fortnite παρά το GTRP. Γιατί το Fortnite τώρα παίζουν κάποια άτομα, ωραία. Βλέπω καθημερινά μπαίνουν άτομα και παίζουν Fortnite και γενικά κάνουν edits, ανεβάζουν βίντεο στο YouTube και οτιδήποτε. Ενώ GTRP ανεβάζουν οι πιο γνωστοί YouTubers, τα μικρά κανάλια ανεβάζουν σπάνια. Τα μεγάλα κανάλια, παραδείγματος χάρη, ας πάρουμε τον Itzonly που τον έχω κράξει στο βίντεο αυτό εδώ πέρα που θα δείτε. Πηγαίνετε να το δείτε γι' αυτό. Θα καταλάβετε γιατί τον κουράζω. Γιατί λέει τη Σάιτα χαρταετό. Ποιος γαμημένος άνθρωπος λέει τη Σάιτα χαρταετό? Γράψτε μου στα comments. Μόνο Itzonly, παιδιά. Μόνο Itzonly. Για όσους λέτε μόνο Itzonly, να πάτε να γάμι. Και για να κλείσουμε, γιατί έχουμε και μικρό επεισόδιο, γιατί θα βγει το άλλο Σάββατο, τώρα εσείς το βλέπετε Σάββατο, το άλλο Σάββατο θα ανεβεί επόμενο επεισόδιο που σχολιάζω τα social και γενικότερα αυτά. Αυτά από μένα, η γνώμη μου για το gaming είναι μέτρια, μ' αρέσει, διασκεδάζω με αυτό. Δεν ξέρω τι κάνουν οι άλλοι. Για όσους έχουν άλλη γνώμη, καλό είναι να είναι δεκτή η γνώμη τους και να μην σχολιάζουμε άτομα, παραδείγματος χάρη haters σχολιάζουν άτομα για προβλήματα, ας πούμε τους αμαία τους σχολιάζουν, άσχετο αυτό, τους αμαία τους σχολιάζουν για επειδή έχουν προβλήματα χέρια, πόδια, μυαλό, ό,τι να είναι, ναι. Σχολιάζουν για πράγματα, ας πούμε, άμα δεν παίζει κάποιος Fortnite, τι σημαίνει, ότι είναι φλωράκι, είναι μαλάκα. Δηλαδή έλες. Και εγώ παίζω Fortnite και με λένε τέτοιο ρε. Με λένε φλωράκι και τέτοια, γιατί παίζεις Fortnite και τέτοια μερικά. Παίζω και GTRP και με λένε και φλωράκι εκεί πέρα έτσι. Ενώ στην πραγματικότητα αυτοί είναι φλωράκι γιατί δεν παίζουν καν τρίποτα από αυτά. Αυτοί κάθονται σπίτι τους και Ναι, πέρα από την πλάκα, ας κλείσουμε εδώ πέρα το επεισόδιο. Βάζω 10 στα 10 στο gaming για γνώμη μου και θέλω να τη σεβαστείτε. Βάζω 10 στα 10 στο gaming. Και αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο βίντεο σχολιασμού που σχολιάζω τα gaming και γενικά. Αυτό ήθελα να πω. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο αυτού εδώ πέρα του καναλιού. Like, subscribe, καμπανάκι, κοινοποίηση και άμα βλέπετε ένα από αυτά τα δύο βίντεο που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, πατήστε ένα να δείτε. Θα είναι λογικά ή GTA ή Itzonly, γιατί αυτά τα δύο είναι τα πιο δημοφιλέστερα νομίζω και κατά τη γνώμη μου. Αλλά άμα βλέπετε ένα από αυτά τα δύο βίντεο στην οθόνη σας, πατήστε τα. Αυτά από μένα, παίξε outro. Τα λέμε.